Γεια σας φίλοι μου, από το κανάλι Τεχνολογίες Review. Σήμερα φτιάξαμε άλλο ένα βιντεάκι που θα σας βοηθήσει πολύ στην καθημερινότητά σας. Έχει να κάνει, όπως γράφει και στην περιγραφή, για αρχεία μεγάλου όγκου, ασχέτσαμενες φωτογραφίες, αρχεία setup, βίντεο. Έχει γενικώς παντός τύπου αρχεία, τουλάχιστον μέχρι 2 GB, να μπορούμε να τα στείλουμε μέσω email. Λοιπόν, θα σας δείξω έναν τρόπο που είναι εύκολος, απλός και σαφώς δωρεάν. Για να δούμε το βιντεάκι. Για όσους συνδρομητές ή για όσους δουν το βίντεο και τους αρέσει, μπορούν να κάνουν ένα like, μια εγγραφή. Λοιπόν, πάμε να δούμε το βιντεάκι. Ας φέρουμε σαν παράδειγμα ότι έχουμε να στείλουμε ένα αρχείο, π.χ. αυτό εδώ πέρα έχω βάλει ένα μικρό όγκο στα 106 MB, σαφώς μπορούμε να στείλουμε και 2 GB, έτσι. Απλά για να μην περιμένουμε την ώρα που θα το στέλνουμε, για να είναι πιο σύντομο το βίντεο. Λοιπόν, θα σας έχω κάτω στην περιγραφή και το link για το σύνδεσμο, ώστε να πατήσετε πάνω και να πάτε στην ιστοσελίδα, ώστε να μπορείτε να κάνετε αυτή τη διαδικασία που θα σας δείξω τώρα. Λοιπόν, ανοίγουμε. Ο σύνδεσμος θα είναι... όχι, λάθος, έχει μείνει από πριν αυτό. Λοιπόν, μισό λεπτάκι να δούμε το σύνδεσμο. Εσείς θα τον έχετε από κάτω. Είναι αυτός εδώ. Λοιπόν, πατάμε στο link που σας είπα πριν λίγο. Θα σας ανοίξει εδώ αυτή η ιστοσελίδα. Θα κάνετε μια εγγραφή ως συνήθως την πρώτη φορά, εφόσον τα cookies δεν διαγράφονται μετά το κλείσιμο της σελίδας. Λοιπόν, πάμε εδώ πέρα, σύνδεση. Αυτή η ιστοσελίδα μας επιτρέπει μέχρι 2 GB ελεύθερα. Το αρχείο το κρατάει για 7 ημέρες, μια εβδομάδα δηλαδή. Μετά διαγράφεται αυτόματα, ώστε να μπορούμε να ανεβάσουμε ξανά και άλλα αρχεία. Λοιπόν, ο πιο εύκολος τρόπος είναι να πατήσετε πάνω στο λογαριασμό της Google, τον υπάρχον λογαριασμό που έχετε δηλαδή, και να γίνει αυτόματα εγγραφή. Ή αλλιώς δημιουργείτε ένα καινούργιο email δικό σας εδώ πέρα και ένα password, για να έχετε ένα ξεχωριστό email όπως βολεύει τον καθέναν. Εγώ θα πω στην προκειμένη περίπτωση από το έτοιμο που έχω ήδη μέσα στο Google. Πατάμε εδώ, κάνει σύνδεση. Την πρώτη φορά που θα κάνετε αυτή τη διαδικασία θα σας έρθει ένα email σαν ειδοποίηση ότι έχετε εγγραφεί. Λοιπόν, την ώρα που θα συνδεθούμε, μας ανοίγει εδώ στην επιφάνεια της ιστοσελίδας και μας λέει να κάνουμε μεταφόρτωση αρχείων. Μας λέει εδώ έως 2 GB δωρεάν. Αν θέλουμε να αυξήσουμε το όριο, μετά μπαίνει συνδρομή. Εντάξει. Αλλά μέχρι 2 GB ανά μια εβδομάδα, μέχρι να διαγραφούν αυτόματα, είναι εντελώς δωρεάν. Λοιπόν, πώς γίνεται τώρα η διαδικασία? Σαν παράδειγμα, θα φέρουμε αυτό το αρχείο που γράφω test, το παίρνουμε, το πετάμε μέσα, σунώντας από την επιφάνεια εργασίας του υπολογιστή μας, και το γράφει εδώ, τίτλος test. Εδώ από κάτω μπορούμε να γράψουμε ό,τι θέλουμε. Για παράδειγμα, θα γράψουμε test ξανά. Λοιπόν, τι μας λέει τώρα? Εδώ μας λέει λάβετε ένα σύνδεσμο. Πατώντας εδώ πέρα, μάλλον πριν πατήσουμε εδώ, μπορούμε να πάμε εδώ στις τελίτσες και να μας ρωτήσει δύο πράγματα. Το ένα είναι λήψη συνδέσμου για μεταφορά, δηλαδή να σας δώσει ένα link όταν ολοκληρώσει το upload. Δηλαδή την ώρα που το ανεβάσει, σας δίνει ένα σύνδεσμο. Αυτό στην περίπτωση που δεν γνωρίζετε το email του παραλήπτη. Στην περίπτωση που το γνωρίζετε, μπορείτε να πάτε εδώ. Σε αυτή την περίπτωση, εφόσον γνωρίζετε το email, βάζετε το email του παραλήπτη και προχωράει μόνο του. Αν δεν το γνωρίζετε, ο πιο εύκολος τρόπος είναι αυτός εδώ πέρα. Λήψη σύνδεσμου μεταφορά. Λοιπόν, πατάμε εδώ, λάβετε σύνδεσμο και ξεκινάει το upload. Δηλαδή να ανεβάσει το αρχείο στο server της ιστοσελίδας. Μας λέει το χρόνο εδώ πέρα, με τι ταχύτητα ανεβαίνει και γενικώς πόσο μένει ακόμα. Έχει ανεβάσει 20 MB
και τα λοιπά. Είμαστε στα 107 MB, όπως είπα εξ αρχής, μέχρι 2 GB μπορεί να δεχτεί στην δωρεάν έκδοση για μια εβδομάδα και αμέσως μετά διαγράφεται αυτόματα και μπορεί να ανεβάσετε πάλι μέχρι 2 GB και ούτω καθεξής. Λοιπόν, εγώ έβαλα ένα μικρό αρχείο, όπως είπα από την αρχή, για να μην καθυστερήσουμε το βίντεο. Ήδη έχει φτάσει στα 70 MB, 75 και ανεβαίνει. Απλά θα να σας δείξω τώρα τι κάνουμε μετά, όταν τελειώσει, εφόσον ολοκληρώσει το ανέβασμα. Λοιπόν, όλη αυτή σαφώς η διαδικασία γίνεται για το λόγο ότι πολλές φορές θα στείλουμε μεγάλα αρχεία βίντεο ή μέσω email ή μέσω Viber ή ακόμα και μέσα από μηνύματα που μας στείλουμε μικρά αρχεία βίντεο ή φωτογραφίες μέσω Facebook, αλλά μας περιορίζουν πάρα πολύ στο θέμα MB. Δηλαδή, ας πούμε, το Facebook σου λέει, ξέρω εγώ, 20 MB, το Viber σου λέει μέχρι 200 MB. Εσύ άμα θέλει να στείλεις ένα 500 MB, ξέρω εγώ, ή 1 GB ή 2 GB, εκεί υπάρχει πρόβλημα. Οπότε αυτή είναι μια καλή λύση στο να στείλουμε στη δωρεάν έκδοση μέχρι 2 GB. Λοιπόν, εδώ μας δείχνει ότι ανέβηκε, μας λέει ποιο είναι το αρχείο. Ανοίξω την ιστοσελίδα. Λοιπόν, λίγη λέει σε 7 ημέρες. Μετά θα διαγραφεί αυτόματα. Αν θα ορίσουμε τώρα κωδικούς και κάποιες άλλες δυνατότητες που να διαμορφώσουμε την ημερομηνία τις 7 ημέρες διαγραφής, πρέπει να κάνουμε αναβάθμιση και να πάει με συνδρομή μετά. Εντάξει, εδώ μας ενδιαφέρει τώρα η δωρεάν περίπτωση, ώστε να κάνουμε τη δουλειά μας στο τσαμπέ που λέμε. Λοιπόν, τώρα εδώ τι λέει? Εφόσον το φόρτωσε, το ανέβασε στο σερβερ του, μας δίνει το link. Αυτό το link πατάμε εδώ, αντιγραφή συνδέσμου, και το στέλνουμε στον παραλήπτη. Και αυτό το είπαμε εξ αρχής, ότι στην περίπτωση που δεν έχουμε το email του, έτσι. Ή αλλιώς αν είχαμε το email του, το συμπληρώνουμε εξ αρχής στο email και το στέλνει αυτόματα στο email του παραλήπτη το link, αντί να το στείλουμε εμείς. Αυτή είναι η διαφορά. Αν πατήσουμε τώρα εδώ το link που μας έδωσε, δηλαδή αυτό εδώ πέρα, αυτό εδώ, και όταν θα το πάρει ο παραλήπτης, θα το πατήσει και θα το ανοίξει η ιστοσελίδα για να κατεβάσει το αρχείο που έχουμε ανεβάσει εμείς για αυτόν. Είμαστε σχεδόν έτοιμοι και εδώ τι λέει? Τη χωρητικότητα του αρχείου, την ονομασία τεστ που το ονομάσαμε, και πατάμε εδώ κατεβάστε και λέει η λήψη σας ξεκίνησε. Λοιπόν, εδώ το κατεβάζουμε από εδώ τώρα, κατεβάζουμε στη σελίδα κάτω και θα το κατεβάσει ο παραλήπτης. Αυτό ήταν όλο. Λοιπόν, αυτός είναι ο τρόπος. Έχει και άλλους τρόπους. Υπάρχει και άλλος ένας τρόπος βασικός με το Google, αλλά δεν διαφέρει και πολύ και μάλιστα αυτός είναι και λίγο πιο εύκολος στο να στείλετε μεγάλα αρχεία. Λοιπόν, τώρα αν θέλετε να το διαγράψετε εσείς από μόνος σας, δηλαδή δεν θέλετε να περιμένετε 7 μέρες να λήξει, απλά μισό λεπτό να δούμε πώς γίνεται. Στάλθηκε, περισκόπηση, διαγράφω εδώ πέρα, το διαγράφω. Εφόσον μπορεί να μας πει ο άλλος για παράδειγμα, ξέρεις, το πήρε το αρχείο που μου στείλες, οπότε ποιος ο λόγος να μένει εκεί, γιατί μπορεί να θέλετε να στείλετε και κάποια άλλα. Λοιπόν, οπότε έχει διαγραφεί και έτσι με αυτόν τον τρόπο μπορούμε να στείλουμε οποιαδήποτε αρχεία μεγάλου όγκου. Λοιπόν, τώρα άμα θέλουμε μισό λεπτάκι, μεταγραφές, πύλες, εδώ μου φαίνεται πρέπει να μπορούμε να δούμε όχι αυτά, να δούμε και τι αρχεία έχουμε μέσα. Έχει έναν πίνακα ελέγχου, κάπου εδώ είναι, τέλος πάντων, για να μας δείξει τι έχει αυτή τη στιγμή μέσα. Μάλλον δεν είναι αυτό. Τέλος πάντων, κάπου μέσα είναι στη σελίδα. Άμα το βρούμε, ίσως να είναι και εδώ πέρα. Όχι. Είναι, ναι, αυτά εδώ πέρα που είχα ανεβάσει εγώ και μας δείχνει εδώ σε αυτό το πίνακα ποια έχουν ληφθεί και ποια είναι απεσταλμένα, που έχουμε ανεβάσει πάνω δηλαδή εμείς. Λοιπόν, αυτός είναι ο τρόπος.
εύκολος, γρήγορος και δωρεάν. Αν σας άρεσε το βίντεο, κάντε ένα like και μια εγγραφή. Βοηθάει πολύ το κανάλι. Να είστε καλά που με παρακολουθήσατε. Γεια σας.